Χόλ που ήταν μεγάλος, τον Χιλ που ήταν μεσαίος και τον Χαλ που ήταν μικρός. Ο πατέρας είχε αδυναμία στο μικρό γιατί ήταν καλός και ευγενικό. Ο Μιλωνάς είχε ένα μήλο, ένα γάιδαρο και ένα γάτο. Οι γη του τον βοηθούσαν με το μήλο. Ο γάιδαρος να μεταφέρνει το αλεύρι στο μήλο και ο γάτος που δεν έκανε τίποτα. Ήταν απλά ένας γάτος. Μιαούριζε όλη μέρα και κάποτε κυνηγούσε παπίκια. Μια μέρα ο Μιλωνάς πέθανε και 3 γη του χώρισαν την περιουσία. Λοιπόν, εγώ που είμαι ο μεγαλύτερος θα πάρω το μήλο. Κι εγώ που είμαι πιο μεγάλος από αυτόν, αλλά μικρότερος από εσένα, θα πάρω το γάιδαρο. Κι εγώ τι θα πάρω? Το γάτο. Μα τι να κάνω το γάτο? Να κυνηγάει ποντίκια και να στα φέρνει να τα τρως. Μα δεν είναι δίκαιο αυτό. Και ποιος είπε ότι η ζωή είναι δίκαιη, μικρέ? Λοιπόν, πάρε αυτά. Ηρέμησε μωρέ εσύ. Για να μην πεις ότι σ' αφήσαμε έτσι και μάζεψε τα πράγματά σου. Τα πράγματά του. Έλατε. Το γάτο σου κι άντε. Δρόμο από εδώ. Ασταθείτε. Ξέρω κι εγώ να δουλεύω το μήλο. Είμαι αδελφός σας. Δεν θα μου αφήσετε στον δρόμο. Δεν θα άρεσε καθόλου στον παπά αυτό. Τελικά, εγώ είχα το χειρότερο κλήμα. Ο μεγαλύτερος αδερφός μου πήρε το μήλο και μπορεί να λέει. Ο δεύτερος πήρε το γάιδαρο και μπορεί να τον καβαλάει. Ενώ εγώ πήρα το γάτο. Δεν μπορώ να τον κάνω. Άντε, έλα. Πάμε. Έλα να ξεκουραστούμε λίγο και κάτι θα σκεφτούμε. Μήπως είδατε πουθενά πέρθηκες? Όχι, δεν είδα. Τι κρίμα! Ο βασιλιάς και η κόρη του θα τα μείνουν καλά όταν πάρει μια πέρθηκα στο παλάτι τους. Αλλά είναι πολύ δύσκολα πουλιά για να τα πιάσεις. Είναι πολύ έξυπνα. Κάτι θα σκεφτώ. Καλημέρα να έχετε, κύριε. Καλημέρα. Αχ, να έπιανα καμιά πέρδικα. Έτσι θα έτρωγα κι εγώ κάτι. Μέρες περπατάω και δεν ξέρω τι να κάνω. Θα κατέβω στο χωριό και θα πουλήσω το γάτο. Και τι θα πάρω? Ναι, αλλά γιατί να θέλει κάποιος να σε αγοράσει, Θα σε εκπαιδεύσω να κάνεις κόλπα. Θα σε παίρνω στα πανηγύρια, θα κόβουν εισιτήρια για να σε δουν. Για περάστε! Για περάστε! Να δείτε το γάτο που... Να δείτε το γάτο που ξέρει να... Τι μπορεί να κάνει ένας γάτος? Να δείτε το γάτο που ξέρει να κάνει... Μιαου! Όλο βλακίες λέω. Γάτος είναι, νιάου θα κάνει. Τι θα κάνει γάτο? Γιατί κάποιος να πληρώσει να δει ένα γάτο που ξέρει να κάνει... Το είπαμε αυτό! Μόνο νιάου ξέρεις να κάνεις, τίποτα άλλο! Και δεν φτάνει που δεν έχω να φάω εγώ, πρέπει να ταΐσω και σένα! Θα σε πάω και θα κάνω γάντια με το ντομάρι σου. Θα είναι και η μόνη μου κληρονομιά. Και θα ζεσταίνομαι και τις κρύες μέρες.
Ναι, αλλά δεν πρέπει να σκοτώνουμε ζώα για να φτιάχνουμε ρούχα. Δεν είναι καθόλου σωστό αυτό. Ναι, αλλά τι να κάνω! Τουλάχιστον να πιάνεις καμιά πέρδικα! Δεν μπορείς, μπορείς! Ναι, μπορώ! Σιγά που μπορείς! Άκουσα το γάτο να μιλά! Άκουσα το γάτο να μιλά! Είδες, δεν κάνω μόνο νιάο. Δεν γίνεται! Δεν είναι δυνατόν! Μπορείς και μιλάς ή τρελάθηκα! Όχι, δεν τρελάθηκες, μπορώ και μιλάω. Και τόσο καιρό γιατί δεν έλεγες κάτι! Μα δεν με ρώτησες κάτι για να απαντήσω. Ναι βρε, είδες! Έπρεπε να ρωτήσω πρώτα να βεβαιωθώ αν αυτός ο γάτος μπορεί και μιλάει ή όχι! Το βρήκα! Αυτό θα κάνω! Κυρίες και κύριοι! Για περάστε! Για περάστε! Να δείτε το γάτο που μιλάει! Δεν είναι καλή ιδέα. Γιατί? Ξαναείδες εσύ γάτο να μιλάει? Εμένα. Αλλά δεν είναι καλή ιδέα. Θα με ακούσουν μια φορά να μιλάω και ύστερα θα το συλληφίξουν. Έτσι δεν θα έρχονται πια. Ναι, αλλά μετά μπορείς να μάθεις ξένες γλώσσες και να έρθουν να σε δουν να μιλάς μια άλλη γλώσσα και μετά μια άλλη και μετά μια άλλη. Και γιατί να έρθουν αφού δεν θα καταλαβαίνουν τι λέω. Τότε θα σε κάνω γάντια. Έλα τώρα. Δεν χρειάζεται να φτιάξεις ένα ζευγάρι μίζερα γάντια από το τομάρι μου. Εγώ μπορώ να σε κάνω ευτυχισμένο. Μπορείς να με κάνεις ευτυχισμένο. Πώς? Αυτό άστο σε μένα. Το μόνο που θέλω από σένα είναι να μου αγοράσεις ένα ζευγάρι μπότες. Μπότες. Να μπορώ να συναναστρέφομαι με κόσμο. Και πού θα βρω τα λεφτά για να σου πάρω μπότες? Α, έχεις λίγα χρήματα. Να. Σταμάτα! Σταμάτα! Είναι για να αγοράσω φαγητό αυτά! Δεν είναι πολλά, δεν μπορώ να σου πάρω μπότες! Δεν γίνεται. Αν θέλεις να σε βοηθήσω, πρέπει να μου αγοράσεις. Δεν μπορώ να σου πάρω μπότες! Μα δεν γίνεται, σου λέω. Γιατί? Γιατί το παραμύθι μας λέγεται ο γάτος με τις μπότες. Πώς θα δει ο κόσμος το γάτο με τις μπότες, αν ο γάτος δεν φοράει μπότες? Παπά! Ωραία λοιπόν. Πες ότι σου αγόρασα τις μπότες. Πώς θα με βοηθήσεις? Αχ, Αλ. Μη βιάζεσαι να τα κάνεις όλα σε μια στιγμή. Χρειάζεται υπομονή. Τη σκάλα την ανεβαίνεις σκάλι. Σταθερά και αργά. Αν βιαστείς θα πέσεις και θα χτυπήσεις. Έτσι είναι και η ζωή. Όλα στην ώρα τους χωρίς να βιάζεσαι. Προς τα παρόν, φέρε μου τις μπότες. Ωραία λοιπόν, πάω. Τι κάνεις εκεί? Εσύ είπες να πηγαίνουμε αργά στη ζωή. Έλα, είναι καλό. Έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας. Ορίστε λοιπόν οι μπότες. Για πες τώρα, πώς θα με βοηθήσεις? Ο βασιλιάς θα ανταμείψει καλά όποιον του πάρει στο τραπέζι του πέρδικες. Εγώ θα πιάσω τις πέρδικες και θα τις πάω στο βασιλιά. Πολύ καλό το σχέδιο σου. Τις μπότες όμως τι τις θες? Α, τι, να παρουσιαστώ στο βασιλιά χωρίς μπότες? Πώς θα με δεχτεί, Γάτα είσαι. Έτοιμος? Ένα λεπτάκι, εδώ είμαστε. Έλα, με περιμένουν οι πέρδικες. Πάω. Είναι έξυπνα πουλιά. Δεν μπορείς εύκολα να τα πιάσεις. Αλλά κάτι θα σκεφτώ. Α, το βρήκα.
Πρέπει να δω το βασιλιά. Τι! Πρέπει να δω το βασιλιά. Καρυδιά! Το βασιλιά! Πιανού, ανιψιά! Το βασιλιά! Τι φωνάζεις καλέ! Να με κουφάνεις! Μάλλον είσαι ήδη κουφός. Το ξέρω ότι είμαι φρούρος! Θα με αφήσεις να περάσω. Ποιος φοράει ράσο? Λέω, θα με αφήσεις να περάσω. Γιατί? Για να δω το βασιλιά. Άντε πάλι, πού είναι στην καρυδιά? Το βασιλιά. Είμαι εγώ ο βασιλιάς! Ο βασιλιάς είναι μέσα! Το ξέρω, λέω, θα με αφήσεις να περάσω να τον δω. Ποιο? Το βασιλιά. Αφού επιμένεις, πέρασε! Τι είναι πάλι? Πού πας? Πάλι από την αρχή. Λοιπόν, πρέπει να περάσω για να δώσω αυτό στο βασιλιά. Πέρασε τότε! Σε ευχαριστώ, καλέ μου φρουρέ. Σε ευχαριστώ και από τα βάθη των 7 ψυχών μου. Πού θα βρει την καρυδιά, δεν μπορώ να καταλάβω. Χαίρε μεγάλε βασιλιά και πανέμορφη πρίγκιπισσα. Υποκλίνομαι μεγαλειότατε. Για δες κόρη μου, ένας γάτος που μιλάει. Δεν με ενδιαφέρει, πες του να φύγει. Καλή μου ηρέμησε και άσε να μας πει τι θέλει ο άνθρωπος. Γάτος. Γάτος. Δεν με ενδιαφέρει τι θέλει ο γάτος, με ενδιαφέρει τι θέλω εγώ. Και αυτό που θέλω εγώ δεν το έχω και δεν μπορεί κανείς να μου το φέρει. Μα τι επιθυμεί καλή και όμορφη πριγκίπισσα? Θέλει να φάει πέρθηκες. Βαρέθηκε τα άλλα φαγητά και θέλει να φάει πέρθηκες. Και μας έχει σκάσει όλους εδώ μέσα. Γιατί εσύ δεν βρίσκες πατέρα. Ναι, καλό μου κορίτσι. Γι' αυτό και οι κυνηγοί μου είναι όλοι έξω και ψάχνουν για πέρθηκες. Κάνε ακόμη λίγη υπομονή. Μα δεν χρειάζεται να κάνει άλλη υπομονή, εξοχότατε. Η επιθυμία της έγινε πραγματικότητα. Τι εννοείς? Ο αφέντης μου και κόμις χαλ, χαλάλ, σας στέλνει πέρδικες. Πέρδικες! Αυτό τώρα τ' άκουσες. Ως ένδειξη εκτίμησης προς το βασιλιά και την όμορφη κόρη του. Αλήθεια, μας στέλνει πέρδικες ο αφέντης σου. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κόμι. Λαλά. Πώς είναι στο όνομά του? Άντε να θυμηθώ τώρα τη βλακία είπα. Είναι ο κόμις χαλάλ, λέει πέρδικες για σας. Πέρδικες! Τον ευχαριστούμε πολύ τον κόμι χαλάλ, χαλιάτ. Άστο, να τον λέτε χαλ. Ο κόμις χαλ. Πολύ καλύτερα, γιατί δεν ενθυμούμουν πώς μας τον προσφώνησες. Ναι, γιατί εγώ ενθυμούμουν. Δεν μου λες, Ναι. πρώτη φορά ακούω για αυτό τον κόμι. Ναι, είναι επειδή είναι καινούριος. Τώρα ήρθε στα μέρη σας. Και δεν μου λες, καλέ μου γάτε, αυτός ο κόμις χαλ έχει και παλάτι. Ναι, τώρα φτιάχνει ένα. Μα είναι εκείνο που βλέπουμε από τις μυγιές. Αριστερά. Και μετά. Δεξιά. Και μετά. Ίσια. Ναι, κάπου εκεί. Λοιπόν, να πείτε στο κομιχάλ ότι μόλις τελειώσει με το παλάτι του, θα πάμε από εκεί να τον επισκεφτούμε. Νομίζω θα το χαρεί, έτσι δεν είναι γάτε? Να δεις χαρά που θα κάνει. Να του δώσετε τις ευχαριστίες μου και συγγνώμη για τη συμπεριφορά μου πριν. Ξέρετε, δεν συνηθίζω να μιλάω έτσι. Λοιπόν, ο κόμις χάλ μας έχει φέρει πέρθηκες. Τι να δώσω όμως σε ένα κόμι? Αν του δώσω χρυσάφι, αυτό θα ήταν προσβολή. Έτσι δεν είναι γάτε? Μα δεν νομίζω να σας παρεξηγήσει μεγαλειότητα. Το βρήκα! Να πας να... Ωραία, μπράβο. Θα του δώσω το έμβλημα του βασιλείου μου ως ένδειξη εκτίμησης και αναγνώρισης της εξοχότητάς του. Νομίζω τώρα θα το ευχαριστηθεί. Αν τρώγεται, ναι. Τι? Ναι, λέω βασιλιά μου, θα το ευχαριστηθεί πολύ. Πάρα πολύ. Πολύ ωραία. Ορίστε λοιπόν, να πάρετε το έμβλημα στον κόμι και γιατί να περιμένουμε τον κόμι να τελειώσει με το κάστρο του? Γιατί να μην μας επισκεφθεί αυτός εδώ αύριο? Μα πατέρα, αύριο δεν μπορούμε εμείς. Θα πάμε βόλτα στη λίμνη
έτσι δεν είπες? Εντάξει, καλό μου κοριτσάκι, το ξέχασα. Ναι. Αλλά μπορούμε να το αναβάλουμε και να δεχτούμε τον κομιχάλ. Όχι! Θέλω να πω, όχι καλή μου πριγκίπισσα, δεν θα άρεσε στον κόμι αυτό, δεν θέλει να σας βγάζει από το πρόγραμμά σας. Άλλωστε, από ό,τι ξέρω, ούτε κι αυτός μπορεί αύριο. Τότε να το πείτε μεθαύριο. Μεθαύριο. Ναι, μεθαύριο τότε. Πολύ ωραία, είστε επανειδήν καλέ μου γάτι και μεθαύριο θα περιμένουμε τον κόμι. Χαίρε μεγάλε βασιλιά και πανέμορφη πριγκίπισσα. Στο καλό, στο καλό. Λοιπόν, αυτές τις πέρδικες θα τις φάμε τηγανιτές. Πήγες στις πέρδικες στο βασιλιά. Ναι. Τι έγινε, μίλα. Δεν ευχαριστήθηκε πολύ. Πάρα πολύ. Σου έδωσε την αμοιβή. Βέβαια. Επιτέλους! Επιτέλους θα έχουμε λίγα χρήματα να ζήσουμε. Μπράβο γάτα μου. Μπράβο γατούλη μου. Μπράβο γατάκι μου. Ναι, μπράβο, μπράβο. Πού είναι η αμοιβή. Ορίστε. Τι είναι αυτό. Η αμοιβή. Το έμβλημα του βασιλιά. Τρώγεται. Όχι. Τι να το κάνω αυτό. Γιατί δεν σου έδωσε χρήματα. Σκέφτηκε ότι θα ήταν προσβολή να δώσει χρήματα σε έναν νόμι. Τι. Ένα νόμι. Τι. Ένα κόμι. Ένα κόμι. Ναι. Ποιος είναι ο κόμις. Εσύ. Εγώ. Ναι. Εγώ είμαι κόμις. Ναι. Και τώρα το μαθαίνω. Μπράβο μου. Τι λες. Εγώ είμαι κόμις. Εγώ κακοφύρης είμαι. Τι κόμις είμαι εγώ. Είσαι ο κόμις Χαλ. Αλ Χαλάλ. Αλ. Ποιος. Ο κόμις Χαλ. Ο κόμις Χαλ. Έτσι είπε στο βασιλιά. Ναι. Ότι είμαι ο κόμις Χαλ. Γιατί. Αν το μάθει ότι δεν είμαι, θα μας αποκεφαλίσει στη μέση της πλατείας. Τι θα κάνουμε. Είναι και κάτι ακόμη. Τι. Θέλει να σε γνωρίσει. Εμένα. Τον κόμι Χαλ που του έστειλε τις πέρδικες. Ωραία. Να βρούμε τον κόμι Χαλ και να πάει. Εγώ δεν πάω. Θα πας. Και θα πας ως κόμις Χαλ. Ο τρανός κόμις Χαλ που θα εντυπωσιάσει την πριγκίπισσα. Πώς. Αυτό άστο σε μένα. Εσύ, αύριο ετοιμάσου να πάμε βόλτα στη λίμνη. Ωραία. Τέλεια. Ο βασιλιάς θέλει να με γνωρίσει σαν κόμι και εγώ θα τρέχω βόλτες στις λίμνες σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Σου είπα να μου έχεις εμπιστοσύνη. Λοιπόν, τέλος. Αύριο θα πάμε στη λίμνη. Εκεί έχει φρέσκο αέρα και κάτι θα σκεφτούμε. Άντε, έλα. Ξεκουράσου τώρα. Άντε τώρα να κλείσεις μάτι. Καλημέρα, κόμι Χαλ. Ετοιμάσου για βόλτα στη λίμνη. Χαλ. Χαλ. Δεν φταίω εγώ, βασιλιά μου. Ο γάτος τα έκανε όλα. Έλα εδώ. Έλα. Εσύ είσαι. Εγώ. Για να σε δω. Καλώς είσαι, πάμε. Από εδώ. Φτάσαμε. Κάνε ένα μπάνιο. Τι να κάνω. Μπάνιο, καλέ. Έτσι θα δεις το βασιλιά. Δηλαδή τώρα εσύ επιμένεις ότι θα δω τον βασιλιά και κάνεις τον σκόμις. Ναι. Θα με τρελάνεις εσύ. Μου έχεις εμπιστοσύνη. Όχι. Ωραία, βγάλε τα ρούχα σου και πες στη λίμνη. Μα δεν ξέρω κολύμπι. Μην μπεις στα βαθιά τότε. Ρε που έχω μπλέξει. Τη ζωή μου έχεις φάει τη ζωή. Κοίτα να πληθείς καλά,
Βασιλιά μου, βοήθεια! Ο γάτος του Κόμιχαλ! Βασιλιά μου, βοήθεια! Τι έγινε? Ο αφέντης μου, ο Κόμιχαλ, ήθελε να κάνει μπάνιο στη λίμνη και κάποιοι απέσιοι και κακοί άνθρωποι είδαν τα στραφτερά του ρούχα και του τα έκλεψαν. Τώρα δεν έχει τίποτα να φορέσει, σας παρακαλώ, βοηθήστε τον. Μπαμπά, κάνε κάτι σε παρακαλώ! Ναι, αμέσως. Ένα λεπτό, καλέ μου γάτε. Έχω κάποια ρούχα μαζί μου, πριγκιπικά. Λοιπόν, μήπως να δώσω αυτό? Ναι, θα τον χλωμιάνει. Αυτό? Λοιπόν, αυτά. Ωραία. Ορίστε, καλέ μου γάτε. Πάρτε αυτά, όπως αρμόζουν σε ένα κόμι. Ευχαριστώ, βασιλιά μου. Να του τα δώσετε με όλη μας την αγάπη. Να είστε καλά, βασιλιά μου. Θα τα δώσω στον Κόμιχαλ. Λοιπόν, και να του πείτε ότι αύριο θα τον περιμένουμε στο παλάτι. Ναι, αύριο. Και θα φέρουμε να φάμε και πέρδικες, μεγαλειότατε. Πέρδικες! Μα καλά! Σοβαρά! Πώς κατάφερες το βασιλιά να σου δώσει αυτά τα ρούχα? Wow! Σου είπα να μου έχεις εμπιστοσύνη. Ο καλός σου φίλος ξέρει. Γάτα είσαι! Άντε, πάμε να ξεκουραστούμε γιατί αύριο είναι μεγάλη μέρα. Θα γνωρίσω τον βασιλιά και την όμορφη πριγκίπισσα. Είναι πολύ όμορφη, Τυχερός αυτός που θα την παντρευτεί, Ίσως είσαι εσύ ο τυχερός. Εγώ! Σιγά μην γίνεις συναντία εμένα, ένα φτωχό άνθρωπο, Έναν καλό άνθρωπο. Ένα κόμι. Ο καλός Κόμιχαλ. Δεν είμαι κόμις! Ναι, αλλά είσαι καλός άνθρωπος. Και αυτό μετράει. Άντε, πάμε. Φύγαμε. Ποτέ δεν θα είμαι έτοιμος να παρουσιάσω στο βασιλιά ως κόμις. Εγώ σου υποσχέθηκα να σε κάνω να έχεις μια καλύτερη ζωή αφού τα αδέρφια σου σε έδιωξαν από το σπίτι. Επίσης σου είπα ότι πρέπει να κάνεις και λίγο υπομονή. Ναι, το είπες, αλλά ρισκάρουμε πολύ, δεν το βλέπεις. Αχ, Χαλ, έχεις πολλά να μάθεις από τη ζωή. Για να αποκτήσεις κάτι πρέπει να αγωνιστείς, να μοχθήσεις, να κουραστείς. Εκτός βέβαια και γεννηθείς βασιλιάς. Αυτοί έχουν τα πάντα για κάποιο λόγο που δεν κατάλαβα ποτέ. Είσαι βασιλιάς. Είμαι κόμις. Δεν γεννήθηκες, αγωνίστηκες για να γίνεις. Εγώ. Αγωνίστηκα για να γίνεις. Και ακόμα το σχέδιο δεν τέλειωσε. Άντε πάμε. Πήγαμε. Τις πέρδικες τις πήρε. Πέρδικες. Έλα, ηρέμησε. Τις πήρα εγώ. Ορίστε. Γάτα είσαι. Μαθαίνω. Πάμε. Πήγαμε. Μπροστά εσύ. Πανέμορφη πριγκίπισσα, υποκλίνομαι μεγαλειότατε. Καλώς ορίσατε στο παλάτι μας. Σας παρουσιάζω τον Κόμιχαλ. Ναι, σας παρουσιάζω τον Κόμιχαλ. Γεια. Γεια σου μεγάλε βασιλιά. Γεια σου μεγάλε βασιλιά. Χαίρομαι πολύ, Κόμιχαλ Αλ-Χαλάλ. Αλ-Χαλάλ. Ποιος? Εσύ είσαι σώπα. Καλώς ήρθες, Κόμιχαλ. Χαίρομαι που σε γνωρίζω, πανέμορφη πριγκίπισσα. Χαίρομαι που σε γνωρίζω, πανέμορφη πριγκίπισσα. Η ομορφιά σας είναι αντάξια της φήμης σας. Η αντάξιά σας είναι η ομορφιά της φήμης σας. Ναι. Η ομορφιά σας είναι η αντάξια της φήμης σας. Σας ευχαριστώ πολύ, Κόμιχαλ Αλ-Χαλάλ. Αλ-Χαλάλ. Εγώ είμαι αυτός, είπαμε. Ναι. Λάθος μου που δεν σε έκανα γάντια. Υποκλήσου. Υποκλήσου. Εσύ υποκλήσου. Εσύ υποκλήσου. Βασιλιά
Βασιλιά μου, ο Κόμης είναι πολύ συγκινημένος που βρίσκεται μπροστά σας και νιώθει αμήχανος μπροστά στην ομορφιά της πριγκίπισσας. Σας ευχαριστώ πολύ, καλέ μου Κόμη, και σας ευχαριστώ που μας κάνατε την τιμή να έρθετε στο κάστρο μας. Η τιμή είναι δική μου. Η τιμή είναι του γάτου. Σύναλφε! Τι να κάνω! Συμπεριφέρσου σαν Κόμης! Λοιπόν, βασιλιά μου, σας άρεσαν οι πάρδικες που σας έστειλα? Άντε, μπράβο! Ναι, ιδιαίτερα στην πριγκίπισσα. Ήταν ό,τι πραγματικά επιθυμούσε η ψυχή μου. Και ηρεμήσαμε όλοι. Δεν κάνει τίποτα, καλή μου πριγκίπισσα. Ορίστε, σας έφερα κι άλλες πάρδικες. Αυτές τις πήρα με τα χεράκια μου για να είμαι σίγουρος ότι είναι οι καλύτερες. Κόψε κάτι. Λοιπόν, Κομιχάλ, κάτω από κάποιες άλλες συνθήκες, θα σας έπαιρνα στο παλάτι για κυνηγό. Δέχομαι! Τι? Δέχομαι να ζω στο παλάτι και να κυνηγώ πέρδικες. Άκουσε εκεί, ο Κόμης θα είναι κυνηγός του βασιλιά. Έχετε πολύ χιούμορ, Κόμη. Μου αρέσει πολύ αυτός ο νέος. Και σε μένα αρέσει ο Κομισιόν. Έχω χιούμορ! Την γλιτώσαμε. Πολύ ωραία. Δεν μου λες, αγαπητέ μου Κόμη, το παλάτι σας πότε θα είναι έτοιμο? Το ποιο? Το παλάτι σας. Παλάτι? Ποιο παλάτι? Μα ο γάτος μου είπε ότι χτίζεται τώρα ένα παλάτι από τις μυγιές. Αριστερά. Και μετά. Δεξιά. Και μετά. Ίσια. Α, έχω και παλάτι. Ναι, Βασιλιά μου, κάπου εκεί είναι. Μα εκεί δεν είναι το παλάτι του φοβερού μάγου. Του μάγου! Του μάγου. Ναι. Του μάγου που είναι σαν σκιά και στοιχιώνει στοιχιώνει το το παλάτι. Και μπορεί να μεταμορφωθεί σε οτιδήποτε θέλει. Κι όποιος πάει εκεί. Το μεταμορφώνει σε ζώο Και. τον τρώει. Κανένας δεν θέλει να πάει εκεί. Κανένας δεν θέλει να πάει εκεί. Μα καλή μου πριγκίπισσα, αυτό είναι το παλάτι του Κόμιχάλ. Τι! Σκότωσε τον κακό μάγο και τώρα θα μένει ο Κόμης στο παλάτι αυτό. Σκότωσε το φοβερό μάγο. Μα αυτό είναι καταπληκτικό. Πω, γενναίε μου Κόμη. Δεν μου λες, πώς τα καταφέρατε, Έναν έπρεπε να σκοτώσω, να γλιτώσω από όλο αυτό. Λέω, Βασιλιά μου, έπρεπε να τον σκοτώσω. Έπρεπε, καλέ μου Κόμη, έπρεπε. Πείτε μας όμως, πώς τα καταφέρατε. Ήταν απλό. Πήγα εκεί Ναι. και έβγαλα το σπαθί μου και του είπα ήρθα να σε σκοτώσω επειδή είσαι κακός Ναι. και είσαι και πολύ κακός και είσαι και πάρα πολύ κακός. Ναι. Και μετά του όρμησα έτσι και μετά έτσι και μετά έτσι. Πήγε να σκοτώσει αυτός. Έτσι! Και μετά... Έτσι! Και μετά... Και μετά τον σκότωσες, φτάνει. Και μετά τον σκότωσα, φτάνει. Ω γενναίε μου Κόμη, καταφέρατε να εντυπωσιάσετε μια πριγκίπισσα. Μα δεν πάει καθόλου καλά αυτή. Και έλα, βασιλιά. Όχι, παίζουμε. Λοιπόν, Βασιλιά μου, τώρα ο Κόμης θα πρέπει να αποχωρήσει. Γιατί? Μα από τώρα. Καλά σου λέει. Από τώρα. Θα πρέπει να επιθεωρήσει το παλάτι του ό,τι έχει τελειώσει και να ετοιμαστεί για την αυριανή σας επίσκεψη. Παιδιά! Ο Βασιλιάς θα έρθει αύριο επίσημη επίσκεψη στο παλάτι. Στο παλάτι. Ναι. Το παλάτι που έμενε ο μάγος. Ναι. Και εγώ τον σκότωσα έτσι και έτσι και έτσι και έτσι. Ναι. Λοιπόν, Βασιλιά μου, εμείς φεύγουμε και όπως είπαμε, αύριο στο παλάτι. Αύριο στο παλάτι. Ανυπομονώ. Ο Κόμης θα σας υποδεχτεί στον αγρό έξω από το παλάτι και θα σας συνοδεύσει μέχρι εκεί ο ίδιος. Μεγάλη μας τιμή, Κομιχάλ. Μεγάλη μας τιμή, σε ευχαριστούμε. Εις το επανειδήν, μεγάλε βασιλιά. Το καλό, καλέ μου γάτες, το καλό, μεγάλε Κόμι. Το επανειδήν. Λοιπόν, αυτές τις κάρτικες θα τις φάμε τηγανιτές. Στο λέω. Τρελάθηκες τελείως. Τι θα κάνουμε, σε ποιο παλάτι θα τους υποδεχθούμε. Αν δεν πες ρούχα τα βρήκαμε εύκολα. Παλάτι που θα βρούμε. Θες να γίνεις ο Κόμις Χάλ με παλάτι. Ναι, θέλω.
αλλά με βλέπω να γίνομαι ο κόμις χάλ με κομμένο κεφάλι. Αυτό αποκλείεται. Φτάσαμε μέχρι εδώ. Δεν θα τα βάλουμε κάτω τώρα. Και τι θα κάνουμε, Τι! Σε ποιο παλάτι θα τους υποδεχτούμε, θα τους πούμε... Ω, παρακαλώ, βασιλιά μου, περάστε. Μα γιατί στέκεστε στην πόρτα? Παρακαλώ, ελάτε, περάστε. Μπορείτε να καθίσετε εδώ στις πέτρες ή στα χόρτα. Όπου βολεύεστε. Είναι και ορθοπαιδικά. Παρολίγο να ξεχάσω την πανέμορφη πριγκίπισσα. Μα περάστε, πριγκίπισσα μου, ελάτε. Ελάτε, μα τι όμορφοι που είστε σήμερα. Εσείς μπορείτε να αναβαθείτε εδώ στα δέντρα μαζί με τις μήλες. Ωραία, ξεκουράσου και εγώ πάω να βάλω το σχέδιό μου σε εφαρμογή. Α, έχεις και σχέδιο. Φυσικά, όσο εσύ τρέμεις από το φόβο σου, εγώ σκέφτομαι. Τώρα ησύχασα. Αύριο να πας έτσι ντυμένος και να υποδεχτείς τον βασιλιά στο παλάτι σου. Ελπίζω να τα καταφέρεις. Αλλιώς, πάει ο κομισκάλ. Τι ήθελα κι εγώ να ακούσω το γάτο, στο παλάτι μου! Εγώ είμαι, καλέ μου μάγε, ο γάτος με τις μπότες. Και πώς σε λένε? Γάτο με φωνάζουν σε αυτό το παραμύθι. Δεν έχω ξαναφάει γάτο! Σιγά, καλέ, με τρόμαξες. Πες μου τι θες. Έχω ακούσει ότι μπορείς να εμφανίζεις και να εξαφανίζεις πράγματα. Μου φαίνεται εντελώς απίθανο. Γι' αυτό ήρθα να το εξακριβώσω από μόνος μου. Ωραία! Πες μου τι θες να δεις. Μπορείς, ας πούμε, να εμφανίσεις βασιλικό φαγητό πάνω σε αυτό το τραπέζι. Ωραία, λοιπόν. Δες! Αυτό ήταν πολύ εντυπωσιακό, αλλά ακόμα δεν πίστηκα. Έχω ακούσει ότι μπορείς να μεταμορφωθείς σε οτιδήποτε επιθυμείς. Είναι αλήθεια? Πες μου τι θες να δεις. Θα μπορούσες, ας πούμε, να μεταμορφωθείς σε κάποιο ζώο? Ωραία, λοιπόν. Δες!
Γατούλα μου καλή! Μάγε! Λοιπόν, τώρα πίστηκες! Ναι, ήταν όλα πολύ εντυπωσιακά. Αλλά κύριε Μάγε, μήπως θα μπορούσες να μεταμορφωθείς και σε κάτι πιο μικρό? Σαν τι! Ας πούμε, ένα ποντίκι. Αν μεταμορφωθείς και σε αυτό, τότε θα γίνω για πάντα δούλος σου. Ωραία λοιπόν! Δες! Τώρα πίστεψα! Νόστιμος ο μάγος! Και τώρα, Κόμιχαλ, το παλάτι σου είναι εδώ και σε περιμένει! Μα αυτό είναι ένα υπέροχο παλάτι. Είναι το πιο όμορφο παλάτι που έχω δει. Κι εγώ. Δεν ήξερα ότι ήταν τόσο ωραίο από μέσα. Ναι, γιατί εγώ το ήξερα. Τι? Έκπληξη! Και βασιλιά μου, ο Κόμιχαλ έχει ετοιμάσει βασιλικό δείπνο για εσάς. Πω, Κόμιχαλ. Προσκαλά, Οφείλω να σας δώσω τα συγχαρητήριά μου. Τα φτιάξατε όλα σύμφωνα με τους βασιλικούς κανόνες. Έφυγε, παιδί μου. Δεν είναι τίποτα, βασιλιά μου. Βασιλιά μου, πριν περάσουμε στο τραπέζι, ο Κόμιχαλ θέλει να σας πει κάτι. Είμαι όλος αυτιά. Τι να πω. Ζήτα την πριγκίπισσα, τώρα είναι η ευκαιρία σου. Ξέρετε, εγώ βασιλιά μου σαν κόμις... Ναι. Εγώ λέω σαν κόμις θέλω να ζητήσω... Ναι. Ναι, εγώ λέω θέλω να ζητήσω το χέρι... Ναι! Πες το να τελειώνουμε. Δεν μπορώ. Τι δεν μπορείς. Ξέρω τι θες, αγαπητέ μου κόμι. Ξέρετε... Βεβαίως. Και η απάντηση είναι ναι. Πάντα ήθελα ένα ακόμη νέο. Γενναίο. Άξιο της εμπιστοσύνης μου. Αν φυσικά δεχτεί και η πριγκίπισσα. Φυσικά και δέχομαι. Ας γίνει ο γάμος. Όχι! Τι? Όχι! Δηλαδή δεν με αγαπάς. Σ' αγαπώ, πριγκίπισσα μου. Από την πρώτη στιγμή που σε είδα. Άρα θα με παντρευτείς. Ναι, αλλά όχι έτσι. Τι συμβαίνει εδώ? Τι κάνεις. Τα καταφέραμε όλα σχεδόν. Λοιπόν, φυσικά και σας αγαπώ, πριγκίπισσα μου. Αλλά δεν είμαι ο Κόμιχαλ. Τι? Δεν είσαι ο Κόμιχαλ? Και ποιος είσαι? Μήπως ο μάγος που μεταμορφώθηκε σε κόμι? Εκεί, βασιλιά μου, δεν είμαι ο μάγος. Ούτε ξέρω τι έγινε αυτός. Τον έφαγα. Τον έφαγε. Τι? Τον έφαγες. Αυτό είναι το πρόβλημά μας τώρα. Τελικά είσαι ή δεν είσαι ο Κόμιχαλ. Είμαι ο Χαλ. Αλλά όχι ο Κόμιχαλ. Δεν είμαι πλούσιος. Δεν είμαι από βασιλική οικογένεια. Δεν ξέρω από βασιλικούς τρόπους. Δεν ξέρω πώς να τρώω με 4 διαφορετικά πυρούνια. Με ένα ξέρω να τρώω. Ή με τα χέρια μου. Δεν είμαι αυτός που νομίζετε ότι είναι. Είμαι ένας απλός γιος Μιλωνά. Που τα αδέρφια μου με έδιωξαν για να πάρουν το μήλο. Εμένα μου έμεινε μόνο ο γάτος. Δεν ξέραμε τι να κάνουμε. Πεινούσαμε. Μέχρι που συναντήσαμε τον κυνηγό σας και μας είπε για την αμοιβή που δίνετε σε όποιον σας έφερνε πέρδικες. Είπαμε ότι σας στέλνει ένας κόμις έτσι, για να δεχθείτε να μας δείτε. Να πάρουμε την αμοιβή και να ζήσουμε. Αλλά εσείς, αντί λεφτά, δώσατε το έμβλημα του παλατιού σας. Τιμή μας. Αλλά αυτό δεν τρώγεται. Μετά θέλατε να με γνωρίσετε. Εκεί ήταν δύσκολα τα πράγματα. Αλλά τη βρίσκαμε τη λύση. Το ένα έφερνε το άλλο και καταλήξαμε εδώ. Αλλά δεν μπορώ να είμαι πλέον ο Κόμιχαλ. Ο πατέρας μου με έμαθε να είμαι σωστός και τίμιος με όλους. Και με τους βασιλιάδες και με τους φτωχούς. Και δεν μπορώ να το αλλάξω αυτό.
Δεν μπορώ να κερδίσω την εμπιστοσύνη σας με ψέματα. Δεν θέλω να παντρευτώ την όμορφη πριγκίπισσα και να νομίζει ότι είμαι κάποιος άλλος. Την αγαπώ. Και στην αγάπη δεν χωράνε ψέματα. Λοιπόν, αυτός είμαι, βασιλιά μου. Ένας τίμιος, ένας γενναίος νέος άξιος εμπιστοσύνης, αλλά όχι κόμις. Αν είναι ο κόμις που σας κάνει τη διαφορά, μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε. Είμαι έτοιμος να δεχτώ την τιμωρία μου. Αλλά δεν θα δεχτώ να σας παρουσιάζομαι σαν κάποιος που δεν είμαι. Ναι, θέλω να παντρευτώ την όμορφη πριγκίπισσα, αλλά σαν Χάλ. Αν θέλει κι αυτή, εννοείται. Αυτό το πράγμα πρώτη φορά μου συμβαίνει. Δεν ξέρω τι να πω. Ξέρω εγώ, πατέρα. Όλοι όσοι ήρθαν να με ζητήσουν προσπαθούσαν να με εντυπωσιάσουν με τα πλούτη τους. Κανένας όμως με την καρδιά του, την τιμιότητα και την πραγματική του αγάπη. Λοιπόν, κανονικά θα έπρεπε να σε τιμωρούσα. Αλλά η τιμιότητα και η ειλικρίνεια δεν μπορούν να τιμωρηθούν ούτε από ένα βασιλιά. Είπα και πριν ότι με εντυπωσίασες. Τώρα με εντυπωσίασες πραγματικά. Εάν η πριγκίπισσα πει το ναι, ο γάμος θα γίνει τώρα αμέσως. Ναι! Και ο κόμις, και ο Χάλ, λέει ναι, βασιλιά μου. Να μαζί σου, βασιλιά μου. Έλα εδώ εσύ. Ώστε όλα αυτά ήταν δικό σου σχέδιο, Είσαι πολύ πονηρός. Βασιλιά μου, αφού το λέει και το τραγούδι. Τι λέει το τραγούδι? Ήταν ένας γάτος, γάτος πονηρός. Λοιπόν, από σήμερα θα είσαι σύμβολος του βασιλιά. Να αρχίσει ο γάμος! Να μου ζήσεις, καλό μου κορίτσι, και ελπίζω να πάνε όλα καλά. Είμαι περήφανος για σένα. Και εγώ για σένα. Υποσχέθηκες να με κάνεις πλούσιο και τα κατάφερες. Υποσχέθηκα να σε κάνω ευτυχισμένο, όχι πλούσιο. Ναι, έγιναν όλα στην ώρα τους. Ένας φίλος μου είπε κάποτε ότι στη ζωή δεν πρέπει να βιαζόμαστε και να κάνουμε υπομονή. Είναι εδώ αυτός ο φίλος. Γάτα είσαι! Και έζησαν αυτοί καλά και εμείς θα βρούμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ σήμερα μαζί μας. Σε περίπου 2 λεπτά όλοι οι ηθοποιοί θα είναι έξω στο φαγέ για φωτογραφίες, για όσους επιθυμούν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Επίσης, συγγνώμη, να σας αναφέρουμε, το ανακοινώσαμε προχθές, η επόμενη παράσταση του Θέατρου Πίκολο θα είναι ο Σκρούτς, μια χριστουγεννιάτικη ιστορία. Αρχίζουμε 10 του Δεκέμβρη σε αυτό εδώ το θέατρο, πάρα πολύ ticket hour. Όσοι δεν το είδαν πέρσι, τους καλούμε να έρθουν και είμαστε σίγουροι θα ευχαριστηθούν. Όσοι το είδαν, να ξανάρθουν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας. Σε 2 λεπτά θα είμαστε μπροστά.